Σε ολόκληρο τον κόσμο, αλλά ειδικά και κυρίως στις τεχνολογικά προηγμένες χώρες, τόσο η οικονομία, η διοίκηση, η βιομηχανία, η παραγωγή, αλλά και η ανέφελη καθημερινότητα του απλού του μέσου πολίτη, εξαρτώνται από την αδιάκοπη και από την εύρυθμη λειτουργία μιας σειράς υποδομών. Υποδομές όπως η παροχή ενέργειας και ίδρυυσης, οι επικοινωνίες, η παροχή πρώτων βοηθειών, και φυσικά στις μέρες μας το διαδίκτυο και ο παγκόσμιος ιστός, αποκαλούνται κρίσιμες υποδομές ή υποδομές ζωτικής σημασίας. Κάθε κράτος που είναι στοιχειωδώς οργανωμένο και ευνομούμενο οφείλει να προνοεί για την προστασία των υποδομών αυτών. Οφείλει να τις προστατεύει από κάθε είδους απειλές, όπως είναι οι φυσικές καταστροφές, ακραία καιρικά φαινόμενα, ατυχήματα, δολιοφθορές, αλλά ακόμη και τεχνολογικές ανεπάρκειες και ελλείψεις. Η προστασία των κρίσιμων υποδομών δεν μπορεί βεβαίως να γίνεται ευκαιριακά ή πρόχειρα. Οι σχετικές πρόνοιες δεν επιτρέπεται να λαμβάνονται κατόπιν εορτής. Δεν επιτρέπεται να λαμβάνονται όταν μια χώρα έχει ήδη θρηνήσει θύματα ή όταν έχουν απολεστεί περιουσίες πολιτών. Σε ένα οργανωμένο και ευνομούμενο κράτος, η προστασία των κρίσιμων υποδομών πρέπει να βασίζεται σε όριμες πολιτικές, δηλαδή σε πολιτικές που έχουν εκπονηθεί αρμοδίως και έγκαιρα, που έχουν δοκιμαστεί και αξιολογηθεί στην πράξη, σε πολιτικές που εφαρμόζονται με σοβαρότητα και με συνέπεια. Το Εργαστήριο Ασφάλειας Πληροφοριών και Προστασίας Κρίσιμων Υποδομών του Τμήματος Πληροφορικής του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών συνέβαλε στην προστασία των κρίσιμων υποδομών της χώρας, υποστηριζόμενο έμπρακτα από τον ανεξάρτητο Οργανισμό Έρευνας και Ανάλυσης την διανέωση. Στο εργαστήριό μας εκπονήσαμε μια εξειδικευμένη μελέτη, η οποία έλαβε υπόψη της όλη τη σύγχρονη εμπειρία, όλη τη σύγχρονη πρακτική και όλες τις τεχνολογίες αιχμής. Πλαισιώσαμε μια πρόταση, την οποία αναπτύξαμε με πρακτικές λύσεις, με ένα σχέδιο δράσης, το οποίο περιγράφει πώς πρέπει αυτή η πολιτική να εφαρμοστεί στην πραγματικότητα για να είναι αποτελεσματική. Θέσαμε τα αποτελέσματα της μελέτης υπόψη όλων των αρμόδιων φορέων, έγκαιρα, με αίσθημα ευθύνης, και είμαστε και θα παραμείνουμε στη διάθεση της πολιτείας για να συνεισφέρουμε στο μέγιστο δυνατό βαθμό να εφαρμόσει οποιαδήποτε αποτελεσματική πολιτική ώστε οι σήμερα απροστάτευτες κρίσιμες υποδομές της χώρας να μετατραπούν σε προστατευμένες προς όφελος του τόπου και των πολιτών.